Εδώ μεγάλος Vince Fontaine ξεκινάει τη μέρα σας με τρέλα και πολύ μουσική. Ξυπνήστε και κυρικού! Άντε εκναράδες, όλα για σχολείο. Το καλοκαίρι μας αποχαιρέτησε και το φθινόπωρο μας προσκαλεί να γυρίσουμε πίσω στα Φανία. Δεν θέλω γκρινιά, δεν θέλω απογοήτευση. Φυσικά και μπορείτε να περάσετε εντάξει. Αφαιρούμενες ερωτικά από την Ανέτη στα ροζ κορίτσια και σε όλους τους λεωφτούς του Ράιντελ. Και τώρα πάμε σε ένα αγαπημένο κομμάτι. Λοιπόν, musical δεν έχουμε ξανακάνει ποτέ. Είμαστε πια στα 24 χρόνια. Όπως μια λευκή ακτίνα λοιπόν αναλύεται σε πολλά χρώματα, κάτι τέτοιο θέλαμε να κάνουμε κι εμείς θεματικά πια στο θέατρο. Δηλαδή να παίρνουμε μια ιδέα και αυτή να γίνεται 100 διαφορετικά πράγματα ή κάτι άλλο που δεν θα μπορούσε κανείς να σκεφτεί μέχρι τότε. Έτσι λοιπόν προέκυψε το διάθεση. Μέσα στα πλαίσια του δρούν, κρίσινη λέξη. Η δραματική που να ασχοληθώ επαγγελματικά με το θέατρο, είχα περάσει από αυτό το μετερίζει και πραγματικά το είχα λατρέψει και αυτό ήταν που με έκανε περισσότερο να θέλω κάποια στιγμή να κάνω μια τέτοια ομάδα όταν έπαψε να υπάρχει στη Δάφνη. Λοιπόν, αυτή την ομάδα έτσι τη βλέπω πάντα αγαπημένη και κάθε φορά να προσπαθεί να κάνει κάτι ένα βήμα παραπάνω, πολύ σημαντικό βήμα. Κάτι ξεχωριστό όπως είναι το έργο που κάνουμε τώρα. Βήμα και στρίβο. Βήμα, βιάζεστε. Ηλία. Και για μένα επαγγελματίας δεν είναι αυτός που έχει πτυχίο και αμείβεται. Επαγγελματίας είναι αυτός που είναι συνεπής και του αρέσει και τα αγαπάει πάρα πολύ. Η αμοιβή και το πτυχίο είναι δευτερεύοντα όταν είσαι εντάξει με αυτό που κάνεις. Και πολύ ωραία. Εντάξει, έχει δυσκολίες. Είναι πολλή δουλειά. Πολύ δουλειά. Και με ανθρώπους που δεν είναι χορευτές. Τον ήχο θυμάμαι στα αυτή μου. Απλά είναι ότι όταν είσαι και ζευγάρι, έχεις μια οικειότητα, έχεις μια άνεση, αλλά μπορεί να σε φέρνει και σε σύγκρουση ή να τα βρίσκεις αμέσως μετά πολύ εύκολα. Δηλαδή αυτό το σημείο να είναι... Να δείξω τι θέλω. Έλα κάτι μπαλαρίνα εσύ. Όχι, δεν θέλω κάτι μπαλαρίνα. Θα την κάνει την μπαλαρίνα, θα κάνει το πανετικό εδώ, αφήνεις αυτό πίσω. Μόνο την κίνησή σας σαν να λέτε τα λόγια σας. Σαν να λέμε τα λόγια. Σαν να λέμε. Αυτό που κάνω όταν μιλάω, αλλά χωρίς να μιλάω. Σαν παντομήμα. Ναι, αλλά με τη λογική ότι ξέρω τα λόγια μου και ότι μου απαντάει ο άλλος. Περνάμε νοητά, ο διάλογος γίνεται. Το στόμα κλείνει και δουλειά. Πιο κοντά που πρέπει να είσαι. Πιο κοντά για να φύγεις. Ωραίος. Τώρα να διορθώσω δύο λεπτά, δεν μπορούσα να αυτό που κάνετε τώρα το θέλω πάρα πολύ με το που ανάβω τα φώτα. Στην ομάδα με έφερε ένας ηθοποιός της ομάδας, ο Σταύρος Γιαννακόπουλος, το 2009 και αυτό που μου τόνισε εξ αρχής είναι ότι πρόκειται για μια επαγγελματική ομάδα. Κορίτσια, λίγο κρασί θα μας φτιάξει το κέφι σας. Καλιφόρνια! Wow, εισαγωγή! Γεωγράφικη! Αυτό που με κράτησε μέσα στην ομάδα ήταν οι συντελεστές και όλοι οι ηθοποιοί, αλλά οι συντελεστές, ο κύριος Γιαννακόπουλος, η κυρία Εύη Ζαμπέλη, η Δέσποινα Δαμίγου, ο Νίκος ο Μαυρόπουλος, ένα εξαιρετικό team που δουλεύουν πάρα πολύ εντατικά για να βγει αυτή η ωραία προσπάθεια προς τα έξω. Όχι, ποτέ! Να εξερευνήσει τα όρια του, να δει και άλλες πτυχές του χαρακτήρα του που δεν ήξερε ότι υπάρχουν και μέσα από όλη αυτή τη διαδικασία να γίνει καλύτερος. Αρχές, έχουμε περάσει όλες τις παιδικές αρρώστιες. Σάντι, θες να σου τρυπήσω τα αυτιά! Σκάστε!
υπάρχει πάθος για αυτό που κάνεις, για το οτιδήποτε κάνεις. Για τους περισσότερους ανθρώπους που είναι στη διάθεση, για όλους, είναι η δουλειά τους αυτό. Και για τους έξω τους κάνει πολύ εντύπωση. Δηλαδή, με έχουν ρωτήσει πάρα πολλές φορές, δεν πληρώνεσαι. Σου λέω, όχι, παιδιά. Καλά, και πας τόσες ώρες και δεν πληρώνεσαι. Δεν χρειάζεται να παίρνεις λεφτά για κάτι τι που κάνεις. Είναι μέχρι να και ειδικά όταν είναι κάτι τέτοιο. Ναι, βασικά μάλλον είναι μέχρι να έρθουν. Όχι ποτέ, όλες διάσπατα και να βρει το τραγούδι για να... Δεν είναι κακή ιδέα, για να το δω αυτό. Και με το που πατούσα μέσα, εδώ, πατιόταν ένα delete. Ήταν εδώ πέρα το καταφύγιό μου. Ήρθε εδώ ότι υπάρχουν άνθρωποι και πιο μεγάλης ηλικίας, με υποχρεώσεις, με παιδιά, με δουλειές και με πάρα πολλά πράγματα. Και όμως θα δώσουν τις 3 ώρες της μιας εβδομάδας τους ή τις 4 ή τις 5 για να έρθουν εδώ και να κάνουν αυτό το πράγμα. Και υπάρχουν και κάποιοι, ναι, και παραπάνω, οι οποίοι είναι και πάρα πολλά χρόνια εδώ, που σημαίνει ότι αυτό το πράγμα συνεχίζει και σου δίνει. Δηλαδή, όταν ας πούμε, με ρωτάνε πάρα πολύ, δεν βαριέσαι κάθε εβδομάδα την ίδια παράσταση και τους λέω, παιδιά, δεν είναι η ίδια παράσταση. Κάθε φορά είναι και διαφορετική. Το θέατρο είναι το μόνο είδος τέχνης που γεννιέται και πεθαίνει μπροστά σου. Κάνε καμιά δουλειά! Στη διάδοση ήρθα και έμεινα τόσα χρόνια γιατί έχει αυτό το ξεχωριστό, μια ζεστασιά, σαν οικογένεια. Ξεκίνησα κατευθείαν από τα ραφατικά 4 χρόνια. Έτσι ένα χώρο με 20 άτομα τα οποία βλέπεις συνήθως μία με 2 φορές την εβδομάδα και όμως όταν στείλεις και τους ξέρεις λίγο μήνες, χρόνια. Αυτό είναι το μαγικό με αυτή την ομάδα. Δεν πληρώνεις εσύ. Βασικά όχι, δεν το σκέφτηκα ποτέ. Μέσα κάνουμε επαγγελματική δουλειά, όχι σε ερασιτεχνική και να είναι η ομάδα, επειδή ακριβώς μας χαροποιεί αυτό που κάνουμε, αυτή είναι η ανταμοιβή μας περισσότερο. Η χαρά που μας δίνει και η χαρά που δίνουμε έξω από το κοινό. Γι' αυτό βγαίνει κάτι πάρα πολύ καλό και έχουμε αποκομίσει πάρα πολύ καλή σχόλια για τις παραστάσεις που έχουμε κάνει γενικά. Πάει να δει μια επαγγελματική παράσταση σε ένα θέατρο, είχε πληρώσει ένα ποσό για εισιτήριο και είχε βαρεθεί, είχε φύγει στη μισή παράσταση. Και ήρθε εδώ πέρα σε εμάς, παιδιά, το χάρηκα, ήταν η καλύτερη παράσταση που είδα αυτή τη χρονιά. Μάλλον γιατί πλήρωσε. Είμαστε ερασιτεχνική ομάδα, είναι απλά το γεγονός ότι δεν πληρωνόμαστε για αυτό που κάνουμε. Κατά τα άλλα, ο επαγγελματισμός πρέπει να υπάρξει. Πρέπει να είμαστε όλοι στην ώρα μας, πρέπει να ξέρουμε τα λόγια μας, πρέπει το έργο να ανέβει όταν πρέπει. Οπότε αυτό είναι καθαρά θέμα επαγγελματισμού. Είμαστε όλοι έτοιμοι για τη μεγάλη πρόκληση. Όταν θα είμαστε μέσα στον αγωνιστικό χώρο, θα τους τριμώξουμε. Το ερασιτεχνικό θέατρο, λοιπόν, αν ασχοληθεί σοβαρά με το θέατρο, με το πιστέψεις βαθιά, πραγματικά σε κάνει και γνωρίζεις τον κόσμο όλο. Να γιορτάσουμε την πρώτη μας νίκη. Ναι, έχασα ένα. Δεν πειράζει. Η διάθεση είναι ένα τεράστιο κομμάτι της ζωής μου. Είναι πηγή ενέργειας. Ενέργεια θετική. Και στην οικογένεια, γιατί μια οικογένεια είμαστε όλοι εδώ πέρα, υπάρχουν πάντα οι προστριβές, οι φωνές, αλλά πάντα όλα με αγάπη. Μιλάμε μεταξύ μας, ό,τι απορίες έχουμε μας τις λύσει ο Σπύρος. Πάμε. Λοιπόν, ευχαριστώ Δέσποινα. Αγάπη για αυτό που κάνουμε. Είμαστε συνολικά στην ομάδα 60 άτομα. 60 διαφορετικοί άνθρωποι μεταξύ τους. Διαφορετικοί χαρακτήρες, διαφορετικές κουλτούρες, διαφορετικές ηλικίες. Έχουμε όμως ένα κοινό στόχο. Την παράσταση. Τα παιδιά καταβάλουν τον καλύτερό τους σε αυτό και είμαι περήφανη γι' αυτό. Δεν με ενδιαφέρει αν θα σας φύγουν με φάλτσα ή οτιδήποτε τέτοιο, καθόλου. Πιο πολύ θέλω να σας το μετρήσω αυτή τη στιγμή το πράγμα, να το καταλάβετε, γιατί είναι γρήγορο και γι' αυτό μου μπερδεύεσαι σε κάποια σημεία τόλμη και υπόμονη, όλα αυτά. Τα μικρά παρενθέσεις που έχουμε. Λοιπόν, πάμε μία. Κρίζει το κορμί μου, η δική σου η ματιά, είσαι σκέψη που μ' αγγίζει, μου ανάψει. Γιατί και καλά αυτή η ομάδα θεωρείται ερασιτεχνική? Γιατί δεν βλέπουμε πιο συχνά τέτοιου είδους παραστάσεις και στα υπόλοιπα θέατρα της Ελλάδας? Και δεν σας κρύβω ότι το πρώτο πράγμα που σκέφτηκα είναι ότι θα έπρεπε κάποιος να επενδύσει πάνω σε αυτή την ομάδα.
Αυτό πιστεύω ότι κάνω εγώ από τη μεριά μου, τουλάχιστον τώρα με τον χρόνο που δίνω εδώ πέρα. Δίνε λίγο σολιά. Δεν ξεχνώ μαζί σου το τολμό. Δεν ξεχνώ μαζί σου το τολμό. Το πρώτο ήταν φοβερό. Το πρώτο ήταν φοβερό. Υπάρχει πάρα πολύ ταλέντο μέσα σε αυτή την ομάδα. Υπάρχει και πολύ ακατέργαστο ταλέντο. Υπάρχουν πάρα πολλά νέα παιδιά. Πάμε το συντάκι. Και το μοναδικό που χρειαζόταν ήταν κάποιοι άνθρωποι απλά να τους τσιγκλίσουμε λίγο. Και να τους δείξουν πώς γίνονται κάποια πράγματα και από εκεί και πέρα να τους αφήσεις να ανθίσουν μόνοι τους. Σε πήγα και παραγώ, συγκίνητα τα πόδια, θα είσαι στο πλευρό. Καθώς περνάει ζωή, σκητώνει για δρόμη, ως τη στερνή, νόη μου, ραμα, και την κατευθύνκατο, σουβά, σουβάρα, βάρα, γυπήρι, μπουντεμπου, τσέν, τσέν, τσέγγι, τσέν, σουβά, δίπτα, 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 βά, αντούμπιτου, πουλι, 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 σουμπιτου, βά, σουβά, σαλαλαλαλα, γυπήρι, μπουντεμπου, ραμα, και την κατευθύνκατο, σουβά, σουβάρα, βάρα, γυπήρι, μπουντεμπου, τσέν, τσέν, τσέγγι, τσέν, σουβά, δίπτα, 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 βά, αντούμπιτου, πουλι, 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 σουμπιτου, βά, σουβά, σαλαλαλαλα, γυπήρι, μπουντεμπου, χωρίς εσένα, βαπαλουβα, βαπαπού, νόημα κανένα, σανανανανα, γυμπιριμπουμ, τσεκ, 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 τσιμπα, μόνος ξανά δεν θα νιώσω ποτέ. Μια ζωή συνομικόρη, έχοντας